Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Mostly Unboxing. Κυριακάτικο πρωινό σήμερα και εντάξει, τη διαδικασία την ξέρετε πλέον. Φτιάξτε καφεδάκι γιατί πρόκειται σήμερα για ένα πολύ μεγάλο βίντεο και σε όγκο και σε διάρκεια και γιατί το κουτί κρύβει ειλικρινά όλο το πλάνο. Δηλαδή αν φέρω το κουτί κοντά στην κάμερα, απλά δεν θα φαίνομαι εγώ. Μιλάμε για το Pop in a Box, την 12 συνδρομή και επιτέλους αυτή τη φορά βρήκαν 12 κομμάτια. Και ίσως είναι και η πιο μεγάλη κούτα που λαμβάνω. Πριν πούμε στο κουτί, να ευχηθώ καλό μήνα, καλό καλοκαίρι να έχουμε και επίσημα, μια και μπήκε ο Ιούνις. Να ευχηθώ σε όσους γράφουν είτε προαγωγικές εξετάσεις, είτε πανελλήνιες, είτε εξεταστική για τους φοιτητές φίλους μας, να ευχηθώ καλή επιτυχία. Χαλαρά, παιδιά, εντάξει, ψιλοδιαβάστε, πηγαίνετε, γράψτε χαλαρά και όλα θα γίνουν. Αυτά είναι και τώρα μέρες εορτασμών, γιατί χτες Σάββατο 2 Ιουνίου η ομάδα των συλλεκτών στο Facebook έκλεισε ένα χρόνο λειτουργίας και συνέπεσε κιόλας με 2.000 άτομα, τέλος πάντων συμπληρώσαμε τα 2.000 μέλη. Αυτά νομίζω λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα μας. Έχουμε να ανοίξουμε το Pop in a Box, την 12 συνδρομή που έχω κάθε μήνα. Εγώ εντάξει δίνω στο κατοστάρικο και θα σου έρχονται με ένα κατοστάρικο 12 ποπάκια και μπορεί να βρεις και κάποιο μεγάλο μέσα, ή μια φορά που είχαμε δει και τρία μεγάλα είχε μέσα τότε με το Star Wars, αν ήταν και πιο λίγα. Αλλά αν στείλω μεγάλο ή exclusive τραβάνε τα ίδια λεφτά με ό,τι να τραβούσα ένα απλό ποπάκι κάπου στα 8 ευρώ. Έχει πολλές συνδρομές, έχω κάτω το link εννοείται με το referral μου για 20% έκπτωση στο πρώτο σας κουτί. Δηλαδή αν κάποιος άλλος πάρει τη 12 συνδρομή με το 20% κατευθείαν να γλιτώνει ένα 20. Να πούμε ότι έχει και πολλά πακέτα συνδρομών, έχει ένα ποπάκι το μήνα, 2, 3, 4, 5, 6, δεν ξέρω αν έχει πιο ενδιάμεσα, μετά παίζει να πηγαίνει κατευθείαν 12. Και ανάλογα με τόσο πιο μεγάλο το πακέτο, εννοείται τόσο πιο πολύ συμφέρει και πιο φθηνά βγαίνει το κομμάτι. Έχει πολύ ωραίο tracker επίσης στο Pop in a Box, μπορείς να βάλεις εσύ ποια κομμάτια θέλεις, ποια δεν θέλεις και ποια έχεις, και αυτοί σου στέλνουν κάθε μήνα μόνο από αυτά που θέλεις, αυτά που έχεις κάνει εσύ ή thumbs up όσο τα έχεις. Αυτά νομίζω, και το Pop in a Box είναι το αγγλικό συνδρομητικό κουτί που ανοίξει τον όμιλο The Hat Group όπως το Magic Box και το Z-Box. Νομίζω σιγά σιγά μπορούμε να ανοίξουμε το κουτί για να δούμε τι παίζει μέσα. Εντάξει, για να μην χωράει το κουτί, δεν ξέρω τα ποπάκια κατά πόσο θα χωρέσουν στο πλάνο. Άνοιξε μεν, εγώ θα το έχω κάπως έτσι για να μην μας φύγει κιόλας και να μπορούμε ταυτόχρονα να βγάζουμε τα ποπάκια μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε, δεν θέλω να μας πέσει το κουτί. Εντάξει, έχουμε αρκετό bubble wrap, αυτό το πιο χοντρό bubble wrap ας πούμε, για πιο καλή προστασία. Καλό αυτό. Ου, ξεκινάμε με μεγάλο, το οποίο το έχω. Αλλά εντάξει, το πήρα από Θεσσαλονίκη εγώ. Δεν μπορώ, όταν το έβαλα, πως μου ήρθανε να πω ότι αυτό το κουτί το στείλανε το Μάη, είναι του Μαΐου το Pop in a Box. Αλλά τελευταία έχουν αργήσει πάρα πολύ. Γενικά και το προηγούμενο έχει αργήσει πάρα πολύ. Και αυτό το παραλάβαμε τώρα μέσα στην εβδομάδα. Τέλη Μαΐου 29, όχι 30, νομίζω μου έφτασε σε μένα. Άργησε αρκετά να έρθει, αλλά εντάξει, εν πάση περιπτώσει και δεν πρόλαβα. Είχα πάει στο Μάη, πήρα το Hulkbuster από Θεσσαλονίκη τελικά και το έβαλα να μου έρθει, αλλά δεν το πρόλαβα γιατί είχαν στείλει το κουτί και ήταν μέσα. Αλλά επειδή δεν είχα παραλάβει, δεν το ήξερα ότι θα τύχω Hulkbuster. Πάρα πολύ ωραία, έχουμε εδώ από το Avengers Infinity War, Pop Marvel νούμερο 294. Ωραία, γιατί με το που είχα πάρει το άλλο, ένας γνωστός μου πρότεινε μια ανταλλαγή με ένα αντικείμενο, όχι Funko Pop αντικείμενο, αλλά που θα με ενδιαφέρε, οπότε ένα τώρα θα την κάνουμε την τράμπα. Θα δώσω το δεύτερο Hulkbuster, το δικό μου, είτε αυτό είτε το άλλο για να κάνουμε την τράμπα. Αυτό σιγά σιγά θα μας χρειαστεί. Και θέλω να δω αυτό που λέγαμε, αν πιάσει, βάλαμε μπλούζα Jurassic Park. Εντάξει, και Infinity War περιμένω εννοείται να έχει αυτό το κουτί. Μπορεί να έχει και όλο το Infinity War μέσα τώρα, έτσι όπως είναι, δεν πολύ φαίνονται. Αλλά και Jurassic Park περιμένω, γιατί το Pop in a Box έχει ένα συνήθειο όταν το στείλαν το κουτί αυτό, ας πούμε, τότε ήταν που είχαν κυκλοφορήσει σχετικά τα Jurassic Park ποπάκια. Οπότε έχουν ένα συνήθειο να βάζουν αυτά που κυκλοφοράνε εκείνο το καιρό. Συνεχίζουμε. Κι άλλο μεγάλο, έχει ακόμα δύο μεγάλα. Εντάξει, πάμε για φαβορί σε αυτό το κουτί. Πάει να γίνει φαβορί σε σχέση με το άλλο κουτί που είχαμε τρία μεγάλα. Το δεύτερο μεγάλο είναι ένα γαμάτο μεγάλο. Τι λες τώρα, είναι πανέμορφος. Αυτό το είδα και από κοντά στη Θεσσαλονίκη. Pop Star Wars νούμερο 236. Αυτό είναι Pop Deluxe και είναι ο Τσουμπάκα πάνω στο AT-ST. Πάρα πολύ ωραίο. Εκεί στη μάχη του Έντορ που νομίζω είχε γίνει αυτή η σκηνή. Πάρα πολύ ωραίο. Τι λες τώρα, Pop Deluxe και αρκετά ψηλό έτσι. Εντάξει, τώρα μιλάμε για ένα ATST και πρέπει να είναι και το πρώτο pop έτσι που βγαίνει ATST. Πάρα πολύ ωραίο. Τι λες τώρα, αυτό και αν υπομονώ να το ανοίξουμε να δούμε πώς είναι μέσα. Ναι, ρε φίλε, ωραία, ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και σκέψτε ότι τώρα αυτά τα δύο βγήκαν κάπου στα 8 ευρώ το ένα, έτσι. Και το τρίτο μεγάλο, ένα γαμάτο μεγάλο που τα περιμένω πώς και πώς και τα θέλω όλα εννοείται. Έχουμε εδώ από το Pop Disney τον Ηρακλή πάνω στον Πίγασο. Ωραία, φίλε, από κοντά το είχα ξαναδεί. Είναι πανέμορφο.
Είναι πάρα πολύ ωραίος και ο Ηρακλής και ο Πηγασός. Δεν νομίζω να βγαίνει από εδώ ο Ηρακλής όπως είναι φτιαγμένος. Τι λες τώρα, και αυτά τα βάλα στο Popnet Box να μου τα στείλει όλα και μου στείλανε μεγάλο. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι Pop Rides νούμερο 43. Ναι, εντάξει, εδώ εννοείται μπήκε στα Rides. Όπω ρε φίλε, εντάξει. Και γενικά όλη η σειρά του Ηρακλή βγήκε πάρα πολύ όμορφη. Και η Μέγ, η Μεγάρα και ο Φιλοκτήτης και ο μικρός Ηρακλής και ο Άδης βγήκαν πάρα πολύ όμορφα. Τα αγαπούσα αυτό το παιδικό. Ήταν ένα από τα παιδικά που έβλεπα τουλάχιστον 2-3 φορές τη βδομάδα όταν ήμουν μικρός. Και φαίνεται πάρα πολύ όμορφο και αυτό το Pop Rides. Τώρα εδώ δεν ξέρω. Μάλλον εγώ σε αυτό το βίντεο όντως δεν θα φαίνομαι στο πλάνο ή εγώ ή τα ποπάκια θα φαίνονται. Νομίζω τώρα. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς θα χωρέσουμε σε αυτό το βίντεο. Είναι και το κουτί πολύ μεγάλο και τα ίδια τα τρία πρώτα παπάκια είναι πάρα πολύ μεγάλα. Οπότε θα ζοριστούμε αρκετά σε αυτό το κουτί. Πάμε να δούμε. Ναι, κάτι φαίνεται από Jurassic Park. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε θα πετυχεί αυτό. Θα ήθελα να βάλω και μπλούζα Infinity War, αλλά δεν είχα σχετική μπλούζα με το Infinity War. Γιατί λογικά θα έχει και άλλα Infinity War μέσα. Δεν νομίζω να είναι μόνο αυτό. Πάντως από ό,τι φαίνεται δεν είναι όλη η σειρά του Infinity War σίγουρα. Έχουμε εδώ τον Dr. Alan Grant, ο αγαπημένος παλαιοντολόγος, αρχαιολόγος ας πούμε. Pop Movies νούμερο 545 από το Jurassic Park και 25η επέτειος όπως θα γράφει πάνω. Πάρα πολύ ωραίος. Γενικά βγήκαν πάρα πολύ όμορφα τα παπάκια από αυτή τη σειρά και οι δεινόσαυροι. Εδώ νομίζω θα βγει και δεκάιντζο τυρανόσαυρο, θα τον πάρουμε εννοείται σίγουρα. Και περιμένω πώς και πώς εννοείται και το Jurassic World, έτσι. Εντάξει, το βλέπω συνέχεια από το διαφημίζει στην τηλεόραση. Σε κάθε διάλειμμα τουλάχιστον διαφημίζει από 2 με 3 φορές. Και το περιμένω πώς και πώς είμαι. Το hype έχει πιάσει πάρα πολύ. Πιο πολύ hype από ό,τι είχα στο Last Jedi, να πούμε, ή στο Infinity War. Λοιπόν, έχουμε εδώ, Pop Games, ναι, ένα που τελικά το είχα βγάλει. Αλλά εντάξει, μου στείλανε, εδώ είναι από το Contest of Champions. Όταν ανακάλυψα ότι αυτά δεν ήταν στο Pop Marvel κατηγορία, ήταν στην Pop Games. Αλλά αυτός είναι πολύ ωραίος, είναι Deadpool, εντάξει, είναι ο Venompool. Ένας πιο γαμάτος Venompool, ας πούμε, πάρα πολύ ωραίος. Και είναι όπως εμφανίζεται στο παιχνίδι στο Contest of Champions. Πάρα πολύ ωραίος. Pop Games νούμερο 300. Δεν θα ασχοληθώ ιδιαίτερα με αυτά, ούτε με αυτή τη σειρά, γιατί είναι από το παιχνίδι, δεν μπαίνει στην κατηγορία Pop Games. Αλλά αυτός είναι ίσως ο μόνος που αξίζει να προσθέσει κάποια συλλογή, αν δεν θέλει να τα μαζέψει. Και γενικά είναι ένα πάρα πολύ όμορφο κομμάτι. Θα μπλέξουμε, έχουμε βγάλει ήδη ούτε τα μισά δεν έχουμε βγάλει και το πλάνο μας έχει γεμίσει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ναι, επώνυμο, ο Θρήνος όπως τον είπε στα ελληνικά, ας πούμε. Εδώ ο μάγος από τον Black Order του Θάνου. Του Θάνος, πάρα πολύ ωραίος. Pop Marvel 291. Εντάξει. Και αυτό από Infinity War. Έχω περιέργεια να δω πόσα Infinity War θα έχουμε. Καλά θα ήταν να μας έβαζε όλη τη σειρά να κλείνει με αυτά, να τελειώνει η υπόθεση. Αλλά φαίνονται και γενικά λίγο πιο διαφορετικά αυτά που έχει μέσα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τώρα εγώ δεν ξέρω κατά πόσο θα αρχίσω να φαίνομαι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Όπαλα και λοιπόν, έχουμε εδώ. Α, Proxima Midnight. Πάρα πολύ ωραία. Και εδώ από Infinity War. Pop Marvel νούμερο 292. Πάρα πολύ όμορφη και αυτή και το packaging είχε πάρα πολύ όμορφη και στην ταινία μου άρεσε πάρα πολύ και σαν χαρακτήρας. Πάρα πολύ ωραία και αυτό από τη σειρά του Infinity War εννοείται. Μέχρι στιγμής μας έστειλε κακούς, μας έστειλε villain ας πούμε ή άτομα του Black Order και το Hulkbuster. Λοιπόν τώρα πως θα παίξουμε μπάλα. Οπό, κι άλλο Jurassic World, ναι ρε φίλε. Και εδώ έχουμε το Tyrannosaurus Rex, ναι. Και είναι βαρύς. Είναι αρκετά βαρύς και είναι σε αυτά τα πω που βγήκαν έτσι μακρόστενα. Έχουμε εδώ μία τρίχα από μία αγγλίδα του Pop in a Box. Εντάξει. Λοιπόν, ή ό,τι άλλη εθνικότητα μπορεί να είναι. Εδώ έχουμε το Pop Movies νούμερο 548. Αυτός ο τυρανόσαυρος βγήκε πάρα πολύ όμορφος. Θέλω να τον ανοίξω να ήταν υπομονάδο όπως είναι μέσα γιατί είναι πάρα πολύ βαρύ κομμάτι. Και είναι από αυτά τα πλαγιαστά. Δεν είναι το πρώτο που έχω. Εντάξει, το πρώτο είχαμε πάρει το γατόσκυλο από το San Diego Comic Con. Που είχε βγει και flocked, έτσι σε αυτό το στυλ το μακρόστολο. Ναι, και από τα επόμενα λογικά δεν θα φαίνομαι εγώ ή δεν θα μπορώ να βγάζω κομμάτια. Λοιπόν, πάμε. Ω, ναι ρε φίλε, εντάξει, να είναι μια κατηγορία που έχουμε να δούμε καιρό. Pop Game of Thrones νούμερο 59. Καιρό είχα να βγάλω από πάκι Game of Thrones από Pop in a Box. Η Daenerys Targaryen στην πιο καινούργια της έκδοση, ας πούμε. Pop Game of Thrones νούμερο 59. Πάρα πολύ όμορφη από αυτήν εδώ τη σειρά. Edition 7 ενώ δεν την έχει πίσω. Μήπως είναι σε άλλο edition, μπει στα πιο μετά. Μπορεί γιατί αυτό είναι λίγο περίεργο. Λοιπόν, αυτός τώρα. Κάπως έτσι τώρα όπως είναι το πλάνο. Άμα βγάλω και τα υπόλοιπα που είναι μέσα, εγώ δεν θα φαίνομαι σίγουρα, αλλά δεν πειράζει. Για τα ποπάκια γίνεται το βίντεο και όχι για μένα εννοείται. Συνεχίζουμε. Ναι, έχουμε τον John Hammond. Εντάξει, τι λες τώρα.
Και το πάει και το πάρα πολύ ωραίο και αγαπημένος χαρακτήρας, πώς έλεγε, No Expenses. Ο Τζον Χάμοντ που είχε τελείως άλλη φιλοσοφία, άλλο όνειρο, είχε γενικά κάτι τελείως διαφορετικό και πιο γαμάτο στο μυαλό του για το πάρκο του. Και ο Χαζόλας, ο Ντένις, να πούμε, τα ρίμαξε όλα. Στο παλιό κλασικό αγαπημένο Jurassic Park. Εδώ έχουμε το Pop Movies νούμερο 546 και αυτό από τη σειρά του Jurassic Park. Δυστυχώς δεν μας έστειλε καμία ολοκληρωμένη σειρά. Περίμενα όμως, εντάξει, γι' αυτό έβαλα και την μπλούζα όπως είπα του Jurassic Park. Γενικά τώρα και την άλλη φορά θα βάλω. Την άλλη φορά ίσως βάλουμε Infinity War. Μήπως μας στείλουν την άλλη φορά, αλλά δεν έχω και καμιά μπλούζα Infinity War, γάμο του. Θα δούμε, θα δούμε. Λοιπόν, έχουμε άλλο. Γιατί τώρα εδώ έχει και αρκετό πράγμα από Bubble Wrap. Και όπως ακούστηκε, έχουμε σίγουρα άλλο ένα. Γιατί δεν μπορώ να δω κιόλας τι γίνεται μέσα. Άιντε, κι άλλος από τον Black Order. Ολοκληρώσαμε τον Black Order. Τουλάχιστον όσα βγήκαν, σε πω πάρα πολύ ωραίος. Ο Corvus Glaive, το Pop Marvel νούμερο 290. Και αυτός φαίνεται πάρα πολύ όμορφο παπάκι. Όπως αυτή την παρτίδα, Pop θα πέσει πολύ κλάμα. Τι λες τώρα, μόλις θα ανοίξουν εδώ θα πέσει πολύ κλαμαντάκι. Γιατί όλα μιλάμε, όλα πως είναι καινούργια και όλα φαίνονται με πολύ γαμάτη δουλειά και λεπτομέρεια. Από τη σειρά του Infinity War, όπως είπαμε. Τελικά, μάλλον έπρεπε να βάλω θεματική μπλούζα Marvel. Γιατί πιο πολύ βλέπω ότι μας ήρθε από Infinity War παρά από. Τώρα όντως δεν θα φαίνομαι εγώ, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω ότι είναι ακόμα ένα κομμάτι ή ακόμα δύο. Για να δούμε. Όχι, είναι ακόμα ένα κομμάτι μέσα. Και ένα από Lord of the Rings είναι. Α, ο Λάρτ, πάρα πολύ ωραίος. Pop Movies νούμερο 533, αν είδα καλά. Ναι, και αυτός πάρα πολύ ωραίο ποπάκι. Πω, εντάξει. Από την καινούργια του σειρά, αυτός κάτω έχει ένα θεματάκι. Είναι πιο λούζο από κάτω, οπότε από κάτω θα τον ανοίξουμε κιόλας. Πάρα πολύ ωραίος. Από την καινούργια σειρά του Lord of the Rings. Πω, δεν συμφέρει να στέλνουν τόσο πολλά παπάκια, ειδικά να είναι και μεγάλα. Την άλλη φορά που είχαμε τρία μεγάλα ήταν movie moments, ήταν ακόμη πιο μεγάλα, αλλά δεν είχαμε τόσο πολλά παπάκια. Πλέον με 12 παπάκια και τα τρία εκ των οποίων να είναι μεγάλα, δύσκολα. Λοιπόν, αυτά παιδάκια μου, πάμε να τα ανοίξω αμέσως να δω πώς θα φτιάξουμε το πλάνο να χωρέσουν και αυτά και εγώ για να τα δούμε λίγο καλύτερα τη δουλειά τους και τη λεπτομέρειά τους. Ανοίξαμε λοιπόν και πραγματικά αυτό που έχω να πω είναι ότι όλα είναι ένα προς ένα, γιατί. Εντάξει, έχουμε και πολύ καινούργιες κυκλοφορίες. Τα Jurassic Park, το AT-ST, εδώ το Pop Deluxe, τα Infinity War, γενικά είναι πολύ καινούργιες κυκλοφορίες. Οπότε η δουλειά τους είναι εξαιρετική. Ειδικά το Black Order, το AT-ST εδώ πέρα, το Δεινοσαυράκι, ο Ηρακλής πάρα πολύ ωραίος. Απλά είχαμε δύο τραυματίες πολέμου. Καλά, ο Venom που εδώ δεν τους συζητάω, δεν στηρίζεται καθόλου. Έκανε η Funko για να κάνει ένα τσαλίμ με το πόδι του, αλλά δεν τους βγήκε σε καλό. Ο Corvus Glaive από την άλλη στηρίζεται λίγο, αλλά όσο πάει κάνει κατά πίσω, επειδή στηρίζεται σε αυτή την κάπα που έχει, σιγά σιγά κάνει κατά πίσω και πέφτει, οπότε δεν χρειάζεται να το δοκιμάσουμε και πάλι. Αλλά ο Deadpool ειδικά δεν στηρίζεται καθόλου, γιατί Funko πάει να κάνει και τσαλούμια με το πόδι του, ας πούμε, αρέσει Funko, αφού δεν έχετε, εντάξει, το quality control σας είναι λίγο κάπως, δεν χρειάζεται να δοκιμάζετε για πράγματα, βγάλετε και ένα κανονικό πόδι. Θα το δούμε μόλις φτάσει η ώρα του, θα σας δείξω τι εννοώ. Οπότε έχουμε εδώ το Hulkbuster, εντάξει, στηρίζονται και οι δύο πάνω στο Hulkbuster. Αλλά ξεκινήσουμε με το πιο όμορφο για μένα κατ' εμέ προς όλη αυτή την παραγγελία. Ο Τσουμπάκα πάνω στο AT-ST. Κοιτάξτε εδώ. Αρχή είναι πάρα πολύ μεγάλο και δεν μπορούμε σίγουρα να το πιάσουμε ολόκληρο στο πλάνο. Ας ξεκινήσουμε από πάνω. Κοιτάξτε εδώ τη λεπτομέρειά του. Είναι απίστευτο. Και ο Τσουμπάκα, εντάξει, επειδή μιλάμε για από του Star Wars είναι Bobblehead, αλλά το AT-ST, κοιτάξτε εδώ δουλειά που έχει. Τι λες τώρα, τα γρανάζια του, αυτά. Και εντάξει, είδαμε και το ντοκιμαντέρ της Funko, πένα πάρα πολύ ωραία παιδιά, προτείνεται να πάνε να το δείτε στο Netflix ή γενικά όπου το βρει ο καθένας, εντάξει. Να πούμε ότι, όπως φαίνονταν εκεί, έδειχνε ότι, ξέρεις, τους σχεδιαστές και είπαν όπου, ξέρεις, κάπου πρέπει να σταματήσουμε. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ λεπτομέρεια, αλλά σιγά σιγά η εξέλιξη της Funko φαίνεται. Δηλαδή σε κάποια φάση μιλάει με ένα pop του Gandalf, ας πούμε, δείχνει και σε σχέση με το παλιό pop του Gandalf, πόσο καλή η δουλειά έγινε το πιο καινούργιο pop του Gandalf και pop σε ένα σημείο και μετά ξέρεις βάζουμε φρένο. Δεν χρειάζεται να κάνουμε ακόμα καλύτερη δουλειά. Το μόνο που με χάλασε είναι εδώ λίγο μπροστά από το γράφει το Star Wars, είναι λίγο στραβό για εμάς τους οσυντάδες να πούμε, αλλά δεν πειράζει, είναι πάρα πολύ ωραίο ποπάκι. Και αρκετά μεγάλο. Αυτό που είναι και πιο μεγάλο από εξάιντσο. Είναι πιο μεγάλο από εξάιντσο, αλλά μιλάμε για ένα Pop Deluxe. Πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε εδώ λεπτομέρεια. Στα όπλα του, όπως είναι ένα απίστευτο κομμάτι που άνετα το έχει και φαίνεται και γαμάτο εκτός κουτιού. Και αν θες μόνο το AT-ST, ξυλώνεις το τσουμπάκι από εδώ και κρατάς μόνο το AT-ST γιατί είναι πάρα πολύ όμορφο. Δηλαδή και μόνο το αυτό θα φαίνονταν πάρα πολύ ωραίο.
Κάπως έτσι. Καλά, ο Τσουμπάκα το ολοκληρώνει. Πάρα πολύ ωραίο. Μακάρι να βγάλουν ένα τέτοιο και με έναν. Το πιλότο του, τον ATST Pilot, πώς να το πούμε. Πάμε στον Ηρακλή, ο οποίος ο Ηρακλής και αυτός βγήκε πάρα πολύ όμορφος. Εν τω μεταξύ παρατήρησα ειδικά στον Ηρακλή και σε κάποια από αυτά τελευταία μυρίζει πολύ έντονα το πλαστικίλα σου με αυτό το βίνιλ. Μήπως τελευταία έχει αρχίσει να μην είναι τόσο βίνιλ όπως ήταν βασικά και το βίνιλ είναι ένα είδος πλαστικού. Είναι απλά έχει λίγο διαφορετική επεξεργασία. Πλαστικό είναι και αυτό στην ουσία. Αλλά έχει αρχίσει να μυρίζουν αρκετά τελευταία. Τώρα ίσως επειδή είναι και πολλά έτσι μου ήρθαν όλα μαζί σκασιά. Αλλά εντάξει, εδώ ο Ηρακλής είναι πάρα πολύ ωραίος. Γενικά η επιλογή τους να τον βάλουν έτσι σε αυτή τη βάση, να τον βάλουν να κάθεται έτσι πάνω, να κρατάει το σπαθί του. Κοιτάξτε εδώ γιατί κομμάτι μιλάμε. Το κεφάλι του κουνιέται εννοείται όσο μπορεί τουλάχιστον γιατί θα βρίσκει στο σπαθί, είτε από την μπροστά μεριά είτε από την πίσω. Και ο Ηρακλής πάρα πολύ ωραίος. Εννοείται θέλω και τα παπάκια του Ηρακλή. Πάρα πολύ γάμα. Στη φάτσα του κάναν πολύ καλή δουλειά. Στη μύτη του όπως ήταν, στο μαλλί του, εδώ στη στολή του. Καλά, και ο Πίγασος κορυφή. Απλά έχουν τα κλασικά μάτια των Funko Pop. Και το σπαθί του πάρα πολύ ωραίο. Ένα πάρα πολύ ωραίο. Ένα από τα πιο όμορφα από Pride για μένα. Πάρα πολύ ωραίο. Και η στάση του Ηρακλή έχει ξεφύγει με τα χαζάδα από Pride που είχαν εδώ μια τρύπα και απλά έβαζε στο Ηρακλή. Αυτό αν έβγαινε πριν από 5 χρόνια απλά θα είχε μια τρύπα εδώ πήγα σου και θα βάζει το Ηρακλή μέσα ή κάτι τέτοιο και είναι το πιο παλιό κλασικό που φτιάχναν. Όχι αυτή τη φορά πλέον επειδή παίζει πιο ωραία μπάλα Funko βγαίνουν πολύ πιο όμορφα. Πάμε στην Daenerys Targaryen η οποία βγήκε πάρα πολύ όμορφη η νέα της έκδοση. Με πάρα πολύ ωραίο μαλλί εκεί στην πιο χειμωνιάτικη φορεσιά που έβαλε που πήγε και για να σώσει ας πούμε. Βασικά όχι ας πούμε κυριολεκτικά για να σώσει τον Jon Snow και τους υπόλοιπους. Όλο και το πλήρωμα που πήγαν ξανά στο. Πέρασαν το τείχος τέλος πάντων για να φέρουν ένα νεκρό να τον πάνε στη Cersei για να μπας και του πιστέψει και του βοηθήσει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, παρά έκανα spoil. Χρειάζεται, περιμένουν πώς και πώς την 8η και τελευταία σεζόν. Να τελειώνει και αυτό σιγά σιγά. Ίσως δούμε και κάνα prequel. Πάρα πολύ όμορφη. Εξαιρετική δουλειά στο παλτό της και αξιοσημείωτο το μαλλί της. Για άλλη μια φορά το μαλλί της Daenerys είναι γαμάτο. Και μια μικρή λεπτομέρεια που είδα τώρα εδώ νερφ. Αυτό που έχει τη. Το αλυσιδάκι τέλος πάντων που φοράει. Κοιτάξτε εδώ. Πάρα πολύ όμορφη. Συνεχίζουμε. Πάμε να δούμε τώρα τον Deadpool. Αυτό που σας έλεγα με τον Deadpool, το τσαλούμι που πήγε να κάνει Funko, ας πούμε, εδώ με το πόδι του. Εσύ, Funko, κάνει δυο απλά πόδια. Δηλαδή, τι σε πειράζουν. Λοιπόν, ο Deadpool, ο Venom Bull, πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Ένα πραγματικά πολύ ωραίο κομμάτι. Και Bobblehead εννοείται βασικά, ναι. Εδώ δεν μπήκαν στην κατηγορία Pop Marvel, αλλά επειδή μιλάμε για ποπάκια της Marvel, απλά είναι στα Pop Games, πάλι είναι Bobblehead. Καλό αυτό, μόλις το διαπιστώσαμε, ωραίο αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Και αυτό που λέμε το πόδι του. Κοιτάξτε εδώ, άμα κοιτάξτε, ας πούμε θα καταλάβετε. Το ένα το πόδι του κάνει, ας πούμε, αυτή τη γωνία για να τον βάλουν να κάτσει λίγο, ξέρω εγώ, πιο. Για ποιο λόγο να το κάνετε αυτό, ρε παιδιά. Βάλτε εκεί δύο ευθεία πόδια να πούμε να κάθεται. Αυτό τώρα δεν κάθεται. Αν τον αφήσει προς τα πίσω, πέσει προς τα πίσω. Αν τον κάνει προς τα μπροστά, ίσως αν προσπαθήσει με την ώρα και βρει ένα καλό άγκλο, ας πούμε, να κάτσει, αλλά. Πάλι θα πέσει μετά από λίγο. Δεν. Τέλος πάντων, παρόλα αυτά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι και αυτά είναι προβλήματα για όσους τα κρατάνε εκτός κουτιού. Εμείς που τα έχουμε εντός κουτιού δεν έχουμε τέτοια θέματα. Ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι γενικά σε γενικές γραμμές. Πίσω όπως είναι με τα σπαθιά του. Γενικά είναι Deadpool σαν στολή, απλά είναι πιο γομάρι επειδή είναι Venom Pool και το πρόσωπό του ας πούμε είναι πιο Venom Pool. Πάρα πολύ ωραίος. Ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Απλά να με χάλασε αυτό με το πόδι όπως τον κάνει γιατί δεν μπορούμε να το στηρίξουμε. Όχι ότι με πειράζει ιδιαίτερα γιατί εγώ τα έχω εντός κουτιού, αλλά εν πάση περιπτώσει. Αυτά θα αφήσουμε βασικά λίγο έτσι ξάπλα για να μην πέσουν. Για να δούμε το Hulkbuster. Όχι βασικά, ναι, ας δούμε για το Hulkbuster και μετά θα δούμε το Black Order με τη σειρά. Το Hulkbuster το ξαναείδαμε και στη σύγκριση, στο βίντεο σύγκριση που έκανα με το παλιό Hulkbuster. Είπα εκεί γιατί μου αρέσει λίγο παραπάνω το παλιό Hulkbuster. Όχι ότι αυτό δεν είναι ωραίο, γι' αυτό δεν είναι άσχημο. Αλλά σε σχέση με το παλιό, προτιμώ το παλιό. Αυτό και το χρώμα του, σαν να βυσσινίζει, ροζίζει λίγο. Το παλιό, ας πούμε, είναι και λίγο πιο κόκκινο, ξέρω εγώ, πιο μεταλλική βαφή, χωρίς τόσα πολλά λαθάκια. Αλλά και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο Hulkbuster. Δηλαδή, για όποιον ζορίζεται να δώσει 50, 60, 70 ευρώ για να φέρει το παλιό, ας πούμε, παίρνει το καινούριο και έχει ένα Hulkbuster στη συλλογή του. Πάρα πολύ ωραίος και αυτός. Πάμε να δούμε τώρα να ξεκινήσουμε τον Black Order. Και ο Εμπόνιμο έχει ένα θεματάκι. Και αυτός ίσα ίσα που στηρίζεται, αλλά στηρίζεται λίγο καλύτερα από τους άλλους. Εδώ ο Corvus Glaive, να πούμε ότι ένα από τα πιο όμορφα παπάκια και πιο καλοδουλεμένα που έχω δει τον τελευταίο καιρό. Γενικά βασικά σε όλα τα παπάκια που έχω στη συλλογή μου, είτε σε αυτά που έχω δει, πάρα πολύ ωραίος.
στη στολή του, στο πρόσωπό του, στο σκύπτρο που κρατάει. Κοιτάξτε εδώ ένα κοντινό, έτσι λίγο πιο πολύ στα ρούχα του, στη στολή του. Κοιτάξτε εδώ δουλειά. Είναι απίστευτο, πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ όμορφο παπάκι. Από τα πιο όμορφα και καλοδουλεμένα παπάκια που έχω δει. Εντάξει, τώρα μιλάμε για παπάκι τη ταινία του Infinity War, έτσι. Δεν μιλάμε για ό,τι. Πάρα πολύ ωραίο. Και πίσω, πάρα πολύ ωραίο. Και πίσω, κοιτάξτε τον πόσο γαμάτο είναι αυτό που φοράει, έτσι καλυσμένο και στο κεφάλι και στο σώμα του. Αλλά όχι, φαίνεται πραγματικά ένα εντυπωσιακό παπάκι. Και αυτό που λέγαμε, βοηθάει στη στήριξη αυτό, απλά δεν στηρίζεται τόσο καλά. Καλύτερα του κάναν λίγο καλύτερα πόδια και να μην βασίζονταν τόσο πολύ γι' αυτό, γιατί όπως είχαμε ξαναπεί, το quality control του είναι λίγο περίεργο. Και στο σκύπτρο του, κοιτάξτε εδώ πόσο εξαιρετική δουλειά έχει αυτό το παπάκι. Πάρα πολύ ωραίος, πάρα πολύ ωραίος. Και Bobblehead εννοείται, γιατί μιλάμε για pop της Marvel. Ας τον ξαναστηρίξουμε προσεκτικά εδώ μαζί με τον φίλο του Hulk Buster, ας πούμε. Και τον Venom που είναι μια από τα ίδια. Πάμε να δούμε τον Εμπόνιμο, ο οποίος και αυτός έχει εξαιρετική δουλειά. Απλά πιο απλό ποπάκι, δεν κρατάει κάτι, δεν έχει ξέρω εγώ κανένα όπλο ή καμιά περίεργη φορεσιά. Πιο απλός. Στη φάτα του έχει ωραία δουλειά και στη στολή του είναι, στα ρούχα του, ας πούμε, στην ενημασία του. Πάρα πολύ ωραίος. Bobblehead και αυτός εννοείται, γιατί μιλάμε για pop της Marvel. Πίσω έχει έτσι και αυτή την λίγη τούφα που είχε από μαλλί, τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραίος. Και αυτός. Και μετά, εντάξει, πάμε στην Προξίμα που και αυτή είναι πάρα πολύ όμορφη. Αυτό σε σχέση με τους άλλους δύο πιο απλός, αλλά και αυτός εξαιρετική δουλειά, χωρίς σχεδόν καθόλου λαθάκια. Και η Προξίμα, η οποία και αυτή είναι πάρα πολύ όμορφη, και σε αυτό που κρατάει, και στο κεφάλι, και σε αυτό που φοράει, εννοείται. Αυτή τουλάχιστον δεν είναι τόσο απλή, κρατάει, ξέρεις, και ένα. Αυτό το σκύπτρο, τέλος πάντων, που είχε και αυτή το δικό της. Πάρα πολύ όμορφη. Και στην ταινία μου άρεσε πάρα πολύ αυτή και σαν χαρακτήρα. Γενικά το Black Order ήταν ωραία, αλλά αυτή εδώ ήταν πάρα πολύ δυνατή. Τι λες τώρα. Κοιτάξτε εδώ. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Γυναικείο παπάκι με πιο σωστές αναλογίες πλέον, που η Φάγκο έχει μάθει να παίζει λίγο πιο σωστά μπάλα. Αν και αυτή, παρόλο που έγινε εκεί σε αναλογίες, ήταν λίγο πιο γομάρι, οπότε και το παπάκι της είναι λίγο πιο γομαρίσιο, ας πούμε. Στην πιο λαϊκή γλώσσα. Πάρα πολύ όμορφη. Και λίγο ένα κοντινό προς το σκύπτρο της. Όχι τίποτα άλλο, μην πάει το μυαλό σας πουθενά πονηρά. Πάρα πολύ όμορφη. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Και αυτή, λοιπόν, πάμε τώρα στο τυρανοσαυράκι που είναι πάρα πολύ όμορφο και βαρύ, πάρα πολύ βαρύ κομμάτι. Λοιπόν, εντάξει, δεν είναι το πρώτο τυρανοσαυράκι που παίρνουμε. Είχαμε πάρει και το Chase τότε του Δηλοφόσαυρου, που και εκείνο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ίδιο στυλ έχουν αυτά. Εντάξει, δεν χρειάζονται ιδιαίτερα βάση για να στηριχτούν, γιατί στηρίζονται και χωρίς τη βάση τους. Αλλά πόσο όμορφα είναι, πόσο ωραίο κόνσεπτ έχει κάνει η Φάγκο. Δεν φαίνεται, δηλαδή, άμα δεν είχε τα μάτια, αντίστοιχα λίγο και από το κεφάλι που πάλι προσπαθεί να το τετραγωνίσει σχετικά αυτό το κλασικό που κάνει Φάγκο. Αλλά ειδικά τα μάτια προδίδουν ότι είναι Φάγκο παπά μου. Έχει άλλα μάτια, μπορεί να μην φαίνεται τόσο πολύ. Πάρα πολύ όμορφο και αυτό. Και βαρύ κομμάτι, γιατί είναι γεμάτο και το κεφάλι του είναι γεμάτο. Δεν είναι σαν τα άλλα Φάγκο που είναι έτσι. Και το σώμα του. Πάρα πολύ ωραίο. Ο Τυρανόσαυρος Ρεξ. Περιμένουμε πώς και πώς τώρα και το Jurassic World, εννοείται. Συνεχίζουμε, πάμε στο John Hammond, ο οποίος είναι πάρα πολύ όμορφος. Έτσι και το παπάκι του πολύ δουλεμένο, εντάξει, και τον αγαπούσαμε όλοι και σαν χαρακτήρα στις παλιές ταινίες, εννοείται. Πόσο καλές προθέσεις είχε και πώς εξελίχθηκε να γίνει το πάρκο του. Και γενικά θα δούμε τώρα και στο Jurassic World πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν σαν όπλο, τέλος πάντων, το DNA και όλα αυτά. Έχουμε εδώ με τον μπαστούνι του που πάνω, ακόμα και το χρώμα, αυτή η λεπτομέρεια μου άρεσε. Όσο μπορέσαν να το κάνουν, τουλάχιστον στο μπαστούνι του που πάνω στο χρώμα είχε. Πώς το λέγανε εκείνο το υλικό, Amber, πώς προφέρονταν, που μέσα σε αυτό τέλος πάντων διατηρώτανε το πρωτόγονο κουνούπι, τέλος πάντων, που είχε καλά διατηρημένο αίμα που είχε από τους δεινόσαυρους, τέλος πάντων, και από εκεί πήρανε πολύ καθαρό DNA δεινοσαύρων και μπορέσαν να φτιάξουν, να χρησιμοποιήσουν τέλος πάντων τους δεινόσαυρους, να τους δημιουργήσουν από την αρχή έστω. Πάρα πολύ ωραίο, και το παπάκι του πάρα πολύ ωραίο. Αλλά εντάξει, ο Τζον Χάμοντ είναι αγαπημένος και σαν χαρακτήρας, δηλαδή, και στις παλιές ταινίες ήταν πάρα πολύ ωραίος. Έτσι γεράκος, όπως θα έλεγε, ότι ξέρεις, δεν χαμπαριάζαμε τα έξοδα σε τίποτα. Πάρα πολύ ωραίος με το ρολόι του, το δαχτυλίδι του. Ο Dr. Alan Grant, που αυτός από την αρχή είχε μυριστεί την όλη δουλειά και το τι θα επακολουθήσει, μπορούμε να πούμε, πάρα πολύ ωραίος. Ωραία, φίλε, τώρα παρατήρησα τι είναι αυτό. Στην αρχή λέω τίποτα γυαλιά ή κι άλλα. Είναι το νικ του Βελοσοράπτορα. Αυτός είχε μανία με τους Βελοσοράπτορους, τους μελετούσε πάρα πολύ
Και αυτό είναι το νύχι του βελοσιράπτορα που είχε βρει. Ναι, ρε φίλε, πάρα πολύ ωραίο. Τώρα κατάλαβα τι είναι αυτό που κρατάει. Δες τι επέλεξε η Φάνκο να κάνει, ρε φίλε. Στην αρχή τη πήγα, λέω τίποτα κιάλια, θα κρατάει τίποτα κιάλια, ξέρω εγώ. Αλλά τώρα που το είδα από λίγο πιο κοντά, είδα τι είναι το νύχι του βελοσιράπτορα. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Με το ρολογάκι του, τη ζώνη του και με τα διάφορα εργαλεία του, το καπέλο του. Αλλά το νύχι πραγματικά είναι η λεπτομέρεια που κάνει αυτό το παπάκι γαμάτο. Εντάξει, από πίσω πιο light με το παντελονάκι του, το πουκαμισάκι του μέσα από το παντελόνι. Πάρα πολύ ωραίο. Και στα παπούτσια του ακόμα καλή δουλειά έχει, όπως βλέπουμε με τα κορδόνια του και αυτά. Αλλά η λεπτομέρεια αυτή να κρατάει τον νύχι είναι απίστευτη. Είναι αυτή που κάνει το παπάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Και για το τέλο, επίση ένα απίστευτο παπάκι, ο Λούρτζ, ο οποίο βγήκε πάρα πολύ γαμάτο. Δηλαδή, τώρα βλέπω τη δουλειά που έχει η ασπίδα, το σπαθί του, έτσι πιο ρεαλιστικό και καλά που είναι. Που έχει χαραγματιές και καλά από τη μάχη, το Battle Damage, ας πούμε, και η πανοπλία του. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Κοιτάξτε εδώ. Για τι κομμάτι μιλάμε, κοιτάξτε την ασπίδα του. Πόσο ρεαλιστική φαίνεται. Τώρα με τι αντανακλάσει του φωτό, εντάξει, τώρα λίγο καλύτερα. Και στο σπαθί, λίγο με την αντανάκλαση πρέπει να παίξουμε σωστά για να φανεί λίγο καλύτερα, να κάπως έτσι. Κοιτάξτε εδώ, πόσο ρεαλιστικό το κάνουν να φαίνεται. Αυτές τις χαραγματιές που έχει. Πάρα πολύ ωραίο και στη στολή του πάρα πολύ καλή δουλειά και στο κεφάλι εννοείται. Ο αρχηγός των Ουρουκχάι, για όσο άντεξε τουλάχιστον. Πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε εδώ κομμάτι. Και πίσω ακόμα που τον κρύβει το μαλλί, εντάξει δεν είπε η Φάνκο, ας τον παρατήσουμε όπως να είναι. Και πίσω εδώ έβαλε μια αλφα λεπτομέρεια, ας πούμε. Όπως έκλεινε αυτή η δερμάτινη στολή του. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν σκέφτηκαν η Φάνκο. Τον κρύβει το μαλλί, ποιο θα δει εκεί κάτω, ας τον όπως είναι. Και στα παπούτσια του επίσης πολύ προσερμένη δουλειά. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι που προτείνεται για όλους τους φαν του Lord of the Rings. Εντάξει, βασικά οι fans του Lord of the Rings πρέπει να έχουν στη συλλογή τους τουλάχιστον και τις δύο και τα δύο waves που βγήκανε. Πάρα πολύ ωραίος. Λοιπόν, αυτά ήταν για τα 12. Εντάξει, χωρέσαν στο πλάνο εδώ οι μισοί στηρίχθηκαν και εντάξει, μπήκε μπροστά η Καλίση και οι άλλοι δυο στηρίχθηκαν μάλλον στο Hulkbuster. Με τα λίγα μεταφορά χωρέσαμε στο πλάνο. Να πούμε ότι αυτό το κουτί πάει μάλλον αυτό το κουτί για φαβορί σε σχέση με το άλλο. Εντάξει, το άλλο είχε πιο λιγά. Είχαμε τρία μεγάλα σε εκείνο το πιο καλό που έλεγα ότι άνοιξε. Είχαμε τρία μεγάλα σε 7, ενώ εδώ έχουμε τρία από τα 12. Αλλά πάλι πρόκειται για τρία μεγάλα παπάκια που βγήκαν μόλις κάπου στα 8 και κάτι ευρώ. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό ήταν παιδάκια το βίντεο. Δείτε το κι εσείς. Μην ξεχνάτε πως τρέχει και τώρα ένα giveaway από το Wishbox. Δίνουμε ένα παπάκι του Μουφτάκ. Να δείτε και εκείνο το βίντεο να συμμετάσχετε στο giveaway πάρα πολύ εύκολα χωρίς share και τα σχετικά. Αυτά παιδάκια μου, να σε ευχηθώ να έχετε ένα αφροκυριακάτικο πρωινό, δείτε και εσείς το κουτί, γράψτε κάτω στα σχόλια πως σας φάνηκε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση, αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα γαμάτα και gig βίντεο, κυρίως unboxing, συνδρομητικά κουτιά, Funko Pop, πιο premium φιγούρες και αγαλματίδια και πολλά άλλα καινούργια που έρχονται, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μένα.